Σήμερα είναι μια σημαδιακή μέρα για μένα πάλι, κατά ιδιαίτερο τρόπο, διότι σήμερα κλείνω τα 80 μου χρόνια, είναι τα γενέθλιά μου. Ευχαριστώ το Θεό πάρα πολύ για το έλεος Του όλα αυτά τα χρόνια. Το πιο σπουδαίο είναι που γνώρισα την αγάπη Του στη ζωή μου πριν 60 περίπου χρόνια. Και αυτό άλλαξε τελείως τη ζωή μου, το σκοπό της ζωής μου. Βρήκα την αγάπη που έψαχνα, απαντήθηκαν όλα τα ερωτήματα που είχα στη ψυχή μου, στο νου μου και πήρε νόημα η ζωή μου. Μια καινούρια ζωή, μια γέννηση δεύτερη συνέβηκε. Και αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ το Θεό που όλα αυτά τα χρόνια με βοήθησε για να γνωρίσω βαθύτερα πάρα πολλά πράγματα. Να γνωρίσω επίσης πόσο άθλια και ταλέπορη είναι η ψυχή μου χωρίς τον Χριστό, πόσο αμαρτωλή, απατηλή είναι η καρδιά μου. Η αμαρτωλότητά μου, ακόμα και μέσα στις πιο καλές πράξεις μου και με ζήλο για το Θεό, κρυβόταν ύπουλα ο εγωισμός, η υπερηφάνεια. Και ευχαριστώ το Θεό που με βοήθησε με διαφόρους τρόπους, με την παιδαγωγική Του, με το έλεος Του. Με φώτισε, με ξύπνησε και μου έδειξε βαθύτερα την αγάπη Του. Ποια αγάπη? Την αγάπη Του στο Σταυρό. Μια αγάπη που ξεπερνάει κάθε γνώση. Μια αγάπη που δεν μπορεί να περιγραφτεί. Ο Χριστός, ο Άγιος Υιός του Θεού, για μένα να ανέβει στο Σταυρό, να πάθει όλα αυτά το φοβερό μαρτύριο, το δράμα αυτό του Σταυρού για μένα. Δεν θα βρω τέτοια αγάπη πουθενά. Και όλα αυτά τα χρόνια, τα 60, ξανά και ξανά διαπίστωνα ότι η αγάπη αυτή του Χριστού αξίζει περισσότερο από κάθε τι και αξίζει όλα να τα θεωρώ σκύβαλα για το έξοχο της γνώσεως του Ιησού Χριστού. Πόσο μεγάλα τα σχέδια του Θεού, όσο περνάνε τα χρόνια και βαθύτερα μου δείχνει ο Θεός Πατέρας, ο Πανεύσπλαχνος, ο ελεήμων, τα σχέδια Του, ότι θέλει να με κάνει σαν το Γιο Του, να μοιάζω με το Γιο Του. Αυτό το σχέδιο είναι φοβερό, φοβερά θαυμαστό. Και εργάζεται όλα αυτά τα χρόνια για να με κάνει να μοιάζω με τον Χριστό. Αυτός είναι ο στόχος μου. Και να τον γνωρίσω βαθύτερα, να γνωρίσω και εγώ να συμμετέχω στα πάθη Του, να γνωρίσω τη δύναμη της Ανάστασής Του, την κοινωνία των παθημάτων Του και να συμμορφώνομαι με τον τρόπο το δικό Του.
Αυτός επιτρέπει με το θάνατο του Κυρίου. Ευχαριστώ τον Θεό διότι πάντοτε μου θυμίζει ότι μέσα σε όλα που περνάω, δυσκολίες, πόνους, θλίψεις, αδυναμίες τώρα καθώς περνάνε τα χρόνια, εμφανίζονται πολλά πράγματα, πολλές αδυναμίες, πόνους στα πόδια, στα χέρια, αλλά η χάρις μου, λέει, η χάρις μου σου είναι αρκετή. Και μη φοβάσαι, μόνο να πιστεύεις. Πιστεύεις σε μένα που σ' αγαπώ, σε μένα που έδωσα τη ζωή μου για σένα. Δεν θα σ' αφήσω ποτέ. Δεν θα σε εγκαταλείψω. Και αυτό που με βοηθάει πάντοτε είναι ότι το αύριο είναι στα χέρια του. Πρέπει να τον εμπιστεύουμε, να μην αγχώνουμε, ούτε να πανικοβάλλουμε τι θα γίνει. Αυτός που μέχρι τώρα με τέτοια αγάπη με οδήγησε σε αναρρύθμιτα μονοπάτια, στενά, δύσκολα, κινδύνους, ταλαιπωρίες. Αυτός λέει μέχρι και τα γεράματά σου, εγώ θα σε οδηγήσω μέχρι και τις λευκές τρίχες που ήδη υπάρχουν. Είναι διαπίστεως τελικά. Δεν είναι ούτε με τα συναισθήματά μου, ούτε με την όψη των πραγμάτων, οι συνθήκες της ζωής. Είναι διαπίστεως. Και της πίστης αυτής ο αρχηγός και ο τελειωτής είναι ο ίδιος ο Χριστός. Αυτός έπαθε για να μπορεί να με καταλάβει. Έπαθε και έμαθε την υπακοή και θέλει κι εγώ στα δικά του ίχνη να πορεύομαι. Δεν υπάρχει άλλο μονοπάτι. Πρέπει κι εγώ στα ίχνη τα δικά του να βαθίσω, όπως εκείνος. Να κάνω το θέλημα του Πατέρα, να αγαπώ το θέλημα του Πατέρα, να χαίρομαι να κάνω το θέλημα του Πατέρα. Διότι αυτό είναι το καλύτερο. Και αυτό το έχω διαπιστώσει όλα αυτά τα χρόνια, ότι θέλει το καλύτερο για μένα, Κύριος. Γιατί λοιπόν να φοβάμαι να ζητάω το θέλημά Του? Όπως λέει και ένας ύμνος, του Θεού ο δρόμος είναι ο πιο καλός και όταν με τη θλίψη γίνεται στενός. Ο Θεός με θέλει να δοκιμαστώ και σαν το χρυσάφι καθαρός να βγω. Του Θεού ο δρόμος είναι ο πιο καλός, πραγματικά. Διάβαζα κάποια κυρία, φοβόταν να λέει, Θεέ μου, ό,τι θέλεις, αυτό να γίνει στη ζωή μου. Γιατί λέει μπορεί να επιτρέψει κάτι, να το πάρει αυτό ότι το λέω σοβαρά και να γίνει κάτι κακό στη ζωή μου. Όσο πλανεμένη σκέψη βάζει ο σατανάς. Και ένας άλλος νέος που πρώτο είχε πιστέψει και έμαθε ότι δεν πρέπει μόνο τον Χριστό σαν σωτήρα να τον δεχθούμε,
αλλά και σαν Κύριος στη ζωή μας. Αυτός να διοικεί τη ζωή μας με το Άγιο Του Πνεύμα. Δυσκολεύτηκε, λέει, μπορεί, αν του πω του Θεού να γίνει το θέλημά σου, ό,τι θέλει στη ζωή μου. Είπε στον αδερφό αυτόν που εκήρυτε αυτή την αλήθεια. Λέει, μπορεί ο Θεός να μου πει να πάρω μια κοπέλα, να παντρευτώ μια κοπέλα που δεν την αγαπώ. Να μου πει να πάω ιεραπόστολος σε μια χώρα που δεν θέλω. Μέχρι ότου όμως σιγά σιγά κατάλαβε ότι ο Θεός δεν θα επιτρέψει τέτοια πράγματα στη ζωή του. Ότι τον αγαπάει και θέλει το καλύτερο γι' αυτόν. Θέλει το καλύτερο, καλύτερο από ό,τι εμείς θέλουμε για τον εαυτό μας. Γι' αυτό και αφιερώθηκε τελείως, παραχώρησε τον εαυτό του τελείως και άφησε ο Κύριος να γίνει πραγματικά Κύριος στη ζωή του και έγινε ένας ευλογημένος άνθρωπος. Μην φοβόμαστε να εμπιστευόμαστε. Εμένα αυτό που με βοηθάει και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ, όταν περνάω από δύσκολα μονοπάτια και πόνους, στρέφω τα μάτια μου νοερά στο Σταυρό του Χριστού. Μ' αγαπάει. Και η δική μου πόνη δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτά που Αυτός πέρασε για μένα. Για να μην χαθεί η ψυχή μου. Αιώνια στην κόλαση, να μην τιμωρηθώ εγώ, τιμωρήθηκε Αυτός για τις αμαρτίες μου. Και ξέρετε πόσο εύκολα μετά ξεπερνάω τους δικούς μου πόνους που ούτε συγκρίνονται με τους δικούς του. Αλλά δεν θέλω ποτέ να δειλιάσω και να πω γιατί. Δεν θέλω ποτέ να παραπονεθώ. Ποτέ δεν θέλω να σκανδαλιστώ. Γιατί η αγάπη του ξέρω ότι ό,τι επιτρέπει είναι για το καλό μου, για τη δόξα του Θεού, για τη σωτηρία των ψυχών, που είναι και αυτό μέσα στο πρόγραμμα. Έχω αφιερώσει τη ζωή μου για τις ψυχές, να μπορώ να υπηρετώ, να μπορώ να μοιραστώ μαζί τους τον Χριστό, την αγάπη Του, τη λύτρωσή Του. Ο πόθος μου είναι αναζωπήρωση πνευματική σε όλα τα παιδιά του Θεού, σε αυτούς τους κακούς καιρούς που πολλοί δυστυχώς έχουν χλιαρώσει στην αγάπη τους στον Χριστό, έχουν αφήσει την πρώτη τους αγάπη. Κοιτάζω βέβαια και εγώ να μένω πάντοτε στην πρώτη μου αγάπη στον Κύριο, μετά να μπορώ να βοηθήσω, να παρηγορήσω. Αυτός η ψυχή, η αδελφική που έχει πέσει, να μπορώ να δώσω χέρι βοήθειας, να σηκωθεί. Και να δοξαστεί ο Θεός. Δεν ξέρω ακόμα πόσο θα επιτρέψει. Τώρα τελειώνω το δεύτερο βιβλίο
που γράφω. Σύντομα ελπίζω να τυπωθεί με τη χάρη του. Αυτός δίνει τη δύναμη πραγματικά για όλη αυτή τη δουλειά. Δεν είναι κάτι με δικές μου προσπάθειες, το βλέπω. Αυτός δίνει τη δύναμη μέσα στην αδυναμία μου και φροντίζει έτσι ώστε να προχωρήσει. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν βλέπω ψυχές να ανορθώνονται, να ελευθερώνονται από τις παγίδες του σατανά, από την κατοχή του εχθρού. Και χθες με πήρε μια ψυχή που είχε ποτεί πάρα πολύ, είχε μεγάλη κατοχή από τον εχθρό και είπε μετάνιωσα για όλα. Αναγνώρισε τη δική του αμαρτία και δήλωσε την εμπιστοσύνη του στο Θεό ότι Αυτός θα βοηθήσει να προχωρήσει σωστά πια. Είναι μεγάλη η χαρά και το βράδυ στην αναστροφή πάλι άκουσα μια αδελφική ψυχή. Πόσα χρόνια, λέει, ο Θεός με περίμενε, μου έδωσε παράταση και τώρα γύρισα πάλι στο Χριστό. Είχα εναντιωθεί στο Θεό, είχα θυμώσει για διάφορα που συνέβηκαν. Τι ωραίο να αναγνωρίζει κανείς, να μετανιώνει, να μαλακώνει η καρδιά, να συντρίβεται. Σε αυτούς δίνει χάρη ο Θεός, στους ταπεινούς. Και πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ το Θεό και από τα βάθη της ψυχής μου ευλόγει η ψυχή μου τον Κύριο και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγει η ψυχή μου τον Κύριο και μην ξεχνάς όλες τις ευεργεσίες Του, Αυτόν που σου συγχωρεί όλες τις αμαρτίες σου, Αυτόν που γιατρεύει όλες τις αρρώστιες σου, Αυτόν που σε στεφανώνει με έλεος και με ικτιρμούς, που χορταίνει τα γυρατιά σου με ευλογίες. Τι θα έκανα χωρίς το Θεό, χωρίς ελπίδα, μες στη ματαιότητα, καθώς πλησιάζει το τέρμα, δεν υπάρχει τώρα ότι χάνομαι, τελειώνουν όλα, τώρα αρχίζει καινούρια ζωή εν Χριστώ, στην πατρίδα την ουράνια. Όπως λέει και ένας ύμνος, έχω πατρίδα, ουράνια πατρίδα, που με προσμένει πέρα απ' την ξενιτιά και κάποια μέρα θα βρεθώ εκεί πέρα μες των Αγίων τη συντρόφια. Ευχαριστώ και πάλι τον Κύριο που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία να κάνω αυτή την ομολογία για να πω σε όλους ότι τους αγαπώ και προσεύχομαι. Η αγάπη
και η συγχώρηση. Αν αυτά δεν έχω μάθει όπως πρέπει, δεν έχω καμία αξία με τη χάρη του Θεού. Δόξα στο όνομα του Θεού, του Κυρίου Ιησού Χριστού, εν Αγίο Πνεύματι.